Πώς τιμάνε τις γαρίδες στην Εύβοια άραγε? Πάμε να δούμε. Ας ξεκινήσω, αλλά όχι. Το γούρι μου. Τι? Παιδιά, χωρίς το γούρι μου. Πού είναι το γούρι μου? Πού είναι το γούρι μου? Μ' αρέσει, μ' αρέσει. Δικέφαλος μια ζωή. Δεν κάνω δουλειά χωρίς το δικέφαλο. Δικέφαλε, θα τρελαθώ. Πάμε. Τώρα μπορώ να ξεκινήσω. Γαρίδα γίγας η ελληνική. Εντάξει, είναι σίγουρο ότι θα φάμε γαρίδες σήμερα. Μου αρέσει και ίσως να το έχει συνοδεύσει με κάποιο ζυμαρικό. Ο Γιαννάκης θα μας κάνει και γαριδουλές. Εμένα προσωπικά μου αρέσουν πάρα πολύ. Και τώρα το σκόρδο. Πολύ ωραίο σκόρδο, αλλά πολύ μπόχα. Πολύ μπόχα. Αλλά τι να κάνουμε, έχει σούπερ γεύση. Κάνει σούπερ γεύση στα φαγητά, παιδιά. Να βάζετε σκόρδο. Επειδή είμαστε Έλληνες και τρώμε καλά και φαίνεται άλλωστε, θα έχει κάνει κανένα σαγανάκι γαρίδα για να βάλει έτσι σαλτσούλες και τυράκια μέσα. Όπως κάθε γιος, και εγώ έτσι με τη μητέρα μου έχω αδυναμία στη μητέρα μου. Και τον πατέρα μου φυσικά τον γουστάρω και τον αγαπάω, αλλά είπαμε, όπως κάθε ένα αγόρι, τη μάνα έχει από πίσω. Και να πω την αλήθεια, και ο κάθε άνθρωπος, όταν φοβάται, τι λέει? Πατέρα μου, μάνα μου λέει. Πού είσαι μάνα μου? Γαρίδα γίγας, μας λέει ο Γιάννης. Βέβαια, όσο γίγας και να είναι, ελπίζω να μην είναι γαρίδα και να είναι πάνω από μία. Πιθανολογώ πάντως πως έχει χρησιμοποιήσει τις μεγάλες γαρίδες. Καλά, έχουμε φάει τρελή μπόχα εδώ πέρα. Α, αυτό το γούρι βοηθάει και για την μπόχα. Το κάνεις ένα έτσι και καλύβεις και τη μύτη σου. Είναι ειδικό αντιμποχικό σύστημα. Από μικρό παιδάκι εσένα αγαπώ, κάψουρης από τότε και θα με όσο ζω.